Για πείτε. 1, 2, 3, πήγα στην κυρία, μου έδωσε ένα podcast. Γράφουμε, ρίχτω. Δώσε. Γράφουμε. Ναι. Λοιπόν, αφού γράφουμε θα σας πω κάτι. Oh. Στο τέλος της εκπομπής θα σας κάνω το mindfuck του αιώνα, δεν το περιμένετε με τίποτα. Γεια σας φίλες και φίλοι, καλώς ήρθατε στο Technopolitan, το podcast των Power Users. Κάθε εβδομάδα σας κρατάμε συντροφιά με τα καλύτερα νέα τεχνολογίας και όχι μόνο. Είμαι ο Χρήστος από το Dr. Android, μαζί μου ο Σαλή και ο Βασίλης, ο Βασίλης και ο Σαλή από το cerebrux.net. Γεια σας. Γεια σας, καλησπέρα. Ποιος είναι ποιος όμως? Εγώ είμαι ο Βασίλης. Εγώ είμαι ο Σαλή. Μπράβο ρε παιδιά, να καταλαβαίνω με ποιον μιλάω δηλαδή, γι' αυτό το είπα. Ωραία. Δεν το καταλαβαίνεις. Τι? Κάποιος από τους δυο έχει πολύ χαρακτηριστικό μέταλλο. Α, μπράβο, ο Σαλή, έχεις δίκιο. Όχι, εγώ είμαι μέταλλο ρε, γι' αυτό. Α, είσαι μέταλλος, Λοιπόν, σήμερα έχουμε πολλά και ωραία θεματάκια. Ποιος θέλει να ξεκινήσει? Καταρχήν, να πούμε κάτι Χρήστο πρωτού. Καλά, εννοείς, ο Μαλάκας πάλι πρώτος. Άντε, για πες. Ναι, εντάξει, κάποιος θα μιλήσει, ας είμαι εγώ τουλάχιστον. Βασίλης από Β, έτσι δεν είναι, αλφαβητικά. Άντε, λέγε. Καταρχήν να πούμε ότι ευχαριστούμε τον Χρήστο από την Northbridge για τις συμβουλές που μας έδωσε και την βοήθεια για το αποτέλεσμα της σημερινής εκπομπής. Όπως θα διαπιστώσατε, δεν ακούγομαι μέσα στο πηγάδι, βγήκα από το πηγάδι. Ευχαριστώ. Συμβουλές, πες μας πόσα λεφτά σου δώσει για να πεις τι να κάνεις τη διαφήμιση. Δεν θα το μάθεις ποτέ, τους λογαριασμούς μου τους έχω σε offshore. Ακόμα δεν άρχισε το Technopolitan και πέσανε οι χορηγοί, χαμός. Έτσι. Άστα να πάνε. Βέβαια, τραβάει κόσμο ο Βασίλης, φίλε, τι νομίζεις? Έτσι, εδώ ο άλλος μου στέλνει μήνυμα 8 η ώρα το βράδυ που είναι η εκπομπή. Παναγία. Τι έγινε τώρα? Λέω, δεν έχω τελειώσει ακόμα, είναι σε φάση editing. Ναι, αλλά εγώ περιμένω, μου λέει. Αμάν. Θα το έχουμε, ξέρω εγώ, το βράδυ κλπ. Θα το έχω ανέβασει καλά, θα τον απολαύσω το Βασίλη αύριο, λέει το πρωί. Α, μπράβο, για το Βασιλάκι γίνονται όλα, ξέρω εγώ. Θα τον γλεντήσω αύριο. Λοιπόν, πριν ξεκινήσουμε να πω εγώ το εξής, ότι πλέον οι ακροατές μπορούν να πηγαίνουν στο site, στο μενού πάνω το Technopolitan, να πατάνε και να δουν το Cerebrux, ένα είναι το site. Άντε για ύπνο. Λοιπόν, να πατάνε το Technopolitan στο μενού και να βλέπουν όλες τις πηγές, τις διαθέσιμες που μπορούν να μας ακούσουν. Έτσι, και σύντομα θα μας ακούν και από το ρημάδι το iTunes, όσοι έχουν iTunes subscription. Μπράβο, πάμε Βασίλη, ξεκινά. Τα λες καλά, όσοι έχουν Apple. Καλά ρε Apple και μίλα και κλάδια. Θα σας κάνω τη χάρη να μην μιλήσω για iPhone σήμερα. Ωραία. Ωραία. Τι θα πεις όμως? Κοίτα, λέω να πω για κανένα παιχνιδάκι και για κάτι που μου άρεσε και το έκανα και αρθράκι στο Cerebrux. Για λέγε, έχω κι εγώ, για πες. Ναι, για το καινούριο Deus Ex, το οποίο έρχεται στο Linux και ας ελπίσουμε ότι θα έρθει σύντομα, δηλαδή να μην έχει την καθυστέρηση άλλων AAA τίτλων οι οποίοι έρχονται με καθυστέρηση μπορεί και χρόνου. Γιατί κάτσε, δεν υπάρχει ημερομηνία η οποία θα υπάρχει, πώς να σου πω ρε παιδί μου, κυκλοφορίας? Κοίτα, οι περισσότεροι τίτλοι για το Linux, οι AAA τίτλοι που βγαίνουν, δεν βγαίνουν day one release. Συνήθως βγαίνει ο τίτλος για Windows ή κονσόλες, ξέρω εγώ, και μετά από κάποιο διάστημα βγαίνει και έκδοση για Linux. Τώρα, εντάξει, εξαμήνου, όχι μετά από 2 χρόνια. Κοίτα, το Tomb Raider που είχαμε κάνει και αυτό σε ένα παλιότερο άρθρο, βγήκε τον Μάρτιο-Απρίλιο του 2016 και το παιχνίδι είναι του 2013. Επομένως καταλαβαίνεις, δεν έχει βγει το 2 και το 3 δηλαδή και... Ναι, ακριβώς. Δηλαδή σε λίγο θα βγουν Tomb Raider Chronicles Collection, ξέρω εγώ, και εμείς ακόμα θα παίζουμε το πρώτο. Εγώ ρε παιδιά πάντως αυτό το Deus Ex δεν το είχα ακουστά, να πω την αλήθεια, αλλά με το χαμό που είχε γίνει τότε με το πρώτο που είχε βγει, νομίζω για PS3, δεν πρέπει να είχα τότε PS4. Όχι, η σειρά είναι αρκετά παλιά, ξεκινάει από το PC από τέλη δεκαετίας του 90. Ναι, εγώ δεν το ήξερα καθόλου.
Και με όλη αυτή τη φάση που είχε γίνει, έρχεται το Deus Ex και τη γαμάτο κτλ. Πήγα, το αγόρασα, έπαιξα ένα Σαββατοκύριακο και μετά πήγα και το πούλησα μεταχειρισμένο. Δεν μ' άρεσε καθόλου, ρε παιδιά, η φάση όλη. Εντάξει, είναι κάποια παιχνίδια τα οποία έχουν πολύ συγκεκριμένο κοινό, αλλά αυτό δεν απέτρεψε από το παιχνίδι να πάρει το συγκεκριμένο, η σειρά μάλλον να πάρει ένα cult status και να έχει αρκετούς και φανατικούς ακολούθους. Ναι, δεν διαφωνώ. Εντάξει, είναι θέμα γούστου, έτσι, εμένα δεν μ' άρεσε. Σίγουρα, είναι θέμα γούστου και μην ξεχνάς ότι είναι μαζί με το Thief, είναι τα παιχνίδια που ουσιαστικά έβαλαν μέσα στο gameplay τους το stealth στοιχείο σαν βασικό και όχι σαν προαιρετικό. Εντάξει, stealth προτιμάω περισσότερο Metal Gear, ας πούμε, εντάξει, όχι τόσο πολύ αυτό. Και το Thief, κατά τη γνώμη μου, θα πρέπει να μετονομαστεί στο η χαρά της επιληψίας. Έτσι πρέπει να λέγεται αυτό το παιχνίδι. Γιατί? Ναι, ρε φίλε, αυτό το περπάτα κούνα πάνω κάτω και βλέπω από τα μάτια του τέτοιου. Άστο, εντάξει, εγώ παραλέγω να κάνω μετό, δεν γίνονται. Όποιος άμα είναι να πάρεις βομέξ την επόμενη φορά, να μην κάνεις μετό. Α, μάλιστα. Καλά, δεν εντάξει, ξέρεις να παίζεις εσύ παιχνίδια, δεν σου φταίμε εμείς. Θα μιλήσουμε για σοβαρά παιχνίδια, γιατί την Πέμπτη βγαίνει το FIFA 17, παιδιά. Οπότε, φίλοι ακροατές, όπως καταλαβαίνετε, το Technopolitan θα σταματήσει περίπου για 3 με 6 μήνες. Γιατί, εντάξει, πρέπει λίγο να καούμε. Ο Σλό θα ξαναμπεί πάλι στην υπόγα εκεί πέρα. Ναι, εντάξει, δεν είμαστε φίλοι πλέον. Ο φίλος μου είναι ο Alex Hunter, παιδιά, και άντε για τώρα, τελειώσαμε. Εντάξει, εγώ το έχω παραγγείλει, την Πέμπτη θα το έχω, οπότε και στην άλλη εκπομπή θα μπορούμε να πούμε λίγο περισσότερα πράγματα γι' αυτό. Και επίσης, έτσι λίγο για να το κλείσω, το gaming ούτως ή άλλως δεν έχει πολύ χοντρά πράγματα. Βγήκε το νέο τρέιλερ από το Watch Dogs 2, το οποίο θα κυκλοφορήσει 15 Νοεμβρίου. Το Watch Dogs το έχουμε υπόψη, έτσι? Ναι, βεβαίως. Ναι, ρε παιδί μου, είναι ένα παιχνίδι από την Ubisoft, open world, σε στυλ Grand Theft Auto κτλ. Είσαι ένας τύπος hacker που ενάντια στο σύστημα κτλ. Τώρα με το Mr. Robot η σειρά είναι πολύ της μόδας. Και στο καινούριο τρέιλερ είναι πάρα πολύ ωραίο γιατί δείχνει λίγο την ιστορία. Το CTOS, αυτό το λειτουργικό σύστημα το οποίο παρακολουθεί όλο τον κόσμο, δείχνει αυτόν τον άνθρωπο που το δημιούργησε, δείχνει την DedSec, την ομάδα που τον κυνηγάει και τους κυνηγάει κτλ. Και μου άρεσε από όλο το τρέιλερ, το οποίο είναι πολύ ωραίο, μου άρεσε μια ατάκα που λέει ο τύπος που έφτιαξε το λειτουργικό, ότι ο κόσμος δεν ενδιαφέρεται πώς λειτουργεί, τον ενδιαφέρει ότι δουλεύει. Και εντάξει, αυτό με βάζει λίγο σε σκέψεις για όλες αυτές τις υπηρεσίες που χρησιμοποιούμε τώρα, το Facebook, την Google και τα λοιπά, έτσι. λειτουργικό μάλλον. Απλά δουλεύει. Καλά, εσύ είπες δεν θα μιλήσεις για iPhone σήμερα και από εδώ το πας από εκεί το είπα για iPhone, δεν είπα για Apple. Μπέρν. Κάει και ο άλλος. Πώς τι? Δεν το πιάσα όλο αυτό. Κάηκες. Είπαμε δεν θα μιλήσω για iPhone, για Apple όμως μπορώ να μιλήσω. Πω παιδιά, μίλησε ο άνθρωπος για την Apple και με πέταξε, έτσι, εντάξει, ό,τι να είναι. Λοιπόν, να μείνουμε λίγο στο gaming κλίμα και να πω για τον GNOME 3.22, εντάξει, δεν είναι τόσο το θέμα τα νέα features που έχει με βελτιωμένο το software, το ναυτίλο και το support για Wayland. Επίσης θα έχει το GNOME Games, το οποίο θα μπορείς να έχεις απευθείας παιχνίδια από emulators χωρίς να εγκαταστήσεις emulator. Θα τα βλέπει απευθείας, θα έχει τον αντίστοιχο emulator και θα τα παίζεις, δεν θα χρειάζεται να κάνεις κάτι άλλο. Κάτσε, μισό λεπτό. Τα games όμως εσύ πρέπει να τα βάζεις, έτσι, δηλαδή από κάπου να τα νοικιάζεις μέσα Κοίτα, το νομικό πλαίσιο είναι ότι εφόσον έχεις το παιχνίδι, δικαιούσε να κατεβάσεις το ROM του παιχνιδιού από το ίντερνετ, εφόσον κατέχεις το παιχνίδι. Σίγουρα. Βεβαίως. Γιατί υποτίθεται ότι εσύ λες, παιδί μου, ότι έχω το παιχνίδι, αλλά είναι το μηχάνημά μου είναι χαλασμένο, ας πούμε, ή οτιδήποτε. Δεν μπορώ να το παίξω. Ήθελα να το παίξω στον υπολογιστή μου. Να το παίξεις θέλεις, εντάξει, τέλος πάντων. Στον υπολογιστή μου, όχι οπουδήποτε. Ναι, εντάξει. Μη σας μπερδεύεις. Ναι, και γι' αυτό το λόγο μπορείς να έχεις τη ROM, να έχεις το dump της ROM, εφόσον έχεις το γνήσιο παιχνίδι στη συλλογή σου. Δηλαδή έτσι είναι το νομικό πλαίσιο. Μάλιστα. Επειδή οι περισσότεροι έχουμε σχεδόν όλα τα παιχνίδια των κονσολών που έχουμε, άρα δεν υπάρχει κάποιο πρόβλημα, φαντάζομαι. Οκ. Ναι. Ενδιαφέρον αυτό.
Και επίσης κάτι που έχει το GNOME 3.22 θα έχει ενσωμάτωση του Flatpak, το οποίο από ό,τι φαίνεται είναι κάτι σαν τα πακέτα Snap της Canonical, αλλά είναι σαν και αυτό το άρθρο που έχεις γράψει, Σαλή, ότι όλοι ξαφνικά θα βγάζουν τα δικά τους πακετάκια και αντί να γίνει η ζωή μας ευκολότερη, θα γίνει δυσκολότερη, μου φαίνεται. Εντάξει, έχει διαφορά το Flatpak από Snap, δεν είναι επί του παρόντος να συζητήσουμε τις διαφορές τους, είναι εντελώς διαφορετική η φιλοσοφία με την οποία δουλεύουν και εντάξει, το Flatpak θα προσπαθήσει, ας πούμε, να κερδίσει έδαφος, κάτι το οποίο δεν το βλέπουμε να περπατάει εκεί πολύ. Να σας πω κάτι, αν δεν αλλάζει συχνά διανομή, δηλαδή αν είσαι γενικά στο GNOME, θα σε βοηθήσει αυτό το πράγμα. Και εγώ έτσι πιστεύω, Χρήστο. Αυτό, δηλαδή εγώ που είμαι, ας πούμε, στο Ubuntu, αν μου κάνει το Software Center, αν μου το φτιάξει τη γίνει της προκοπής, αν φτιάξει λίγο τα πακετάκια κτλ., θα με βοηθήσει που δεν το αλλάζω συχνά. Για αυτούς όμως που δοκιμάζουν, εντάξει, αυτοί θα έχουν πρόβλημα. Ναι, όχι, συμφωνώ απολύτως. Ωραία. Λοιπόν, μιας και μιλάμε για GNOME και την καινούρια έκδοση, μιας και πιάσαμε από τη Linux πλευρά, δεν ξέρω αν τα μάθετε, έγινε λίγο ένας χαμός για το ότι τα Lenovo, η σειρά Yoga τέλος πάντων, δεν μπορείς να κάνεις εγκατάσταση Linux. Το ακούσατε? Ναι ρε φίλε. Λοιπόν, κατά πόσο αληθεύει αυτό, Σαλή, γιατί υπάρχουν διάφορες δηλώσεις εκατέρωθεν που λένε δεν είναι ακριβώς έτσι, δεν ξέρω, είναι λίγο σκιώδες το πράγμα. Ακριβώς. Ένας από τους λόγους για τους οποίους δεν το έγραψα αυτό, γιατί συνήθως τα γράφω αυτά, ήθελα να πέσει λίγο η σκόνη που σηκώθηκε απότομα, γιατί ήταν εμβρασμό όλο αυτό το πράγμα. Συνειδητοποίησε ένας χρήστης ότι δεν μπορεί να κάνει εγκατάσταση Linux, ενώ μόλις είχε αγοράσει ένα λάπτοπ της σειράς Yoga, με προεγκατεστημένο φυσικά Windows, ήθελε να το ξεριζώσει και να βάλει Linux. Είδε ότι το live δουλεύει, πήγε να το εγκαταστήσει, αλλά δεν μπορούσε να βρει τον δίσκο, δεν τον έβλεπε καν τον δίσκο. Έψαξε από εκεί και συνειδητοποίησε ότι όντως η έκδοση που έχει η Lenovo δεν μπορεί να εγκαταστεί. Σε αυτό δεν μπορεί να εγκατασταθεί Linux. Και τι έκανε ο απλός ο χρήστης? Κλασικά πήγε στο Reddit και άρχισε να λέει όντως ναι, να το, και μίλησα με support της Lenovo. Εκεί έγινε το λάθος από την ίδια τη Lenovo και από τους κακοπληρωμένους που έχει για support στο forum, και είπε ότι ήταν μια συμφωνία μεταξύ Microsoft και Lenovo αυτό το πράγμα να μην επιτρέπουμε την εγκατάσταση άλλων λειτουργικών, πράγμα το οποίο δεν είναι αληθές. Αυτός ο καημένος, ο κακοπληρωμένος που προσπαθεί να παρέχει support, νόμιζε ότι Signature PC, που είναι μια έκδοση τέλος πάντων της Microsoft που βγάζει για υπολογιστές. Windows 10 Signature Edition να είμαι. Μπράβο, Signature Edition. Ναι. Σημαίνει ότι είναι μόνο για Windows, ενώ στην πραγματικότητα είναι απλά Windows χωρίς bloatware, χωρίς αυτά τα χαζά που φορτώνουν όλες οι εταιρείες τρίτων, δηλαδή είναι πιστοποιημένα από τη Microsoft ότι δεν έχει bloatware. Είναι, δηλαδή, όπως λέμε Android, για Nexus, καθαρό Windows δηλαδή, όπως λέμε καθαρό Windows. Έτσι, αυτά είναι τα Signature PC, Signature Microsoft. Είναι τα λεγόμενα Nexus laptop, έτσι. Είναι καθαρό αίμα Windows, δεν έχουν τίποτα άλλο από άλλες υπηρεσίες. Μετά βγαίνουν κάποιοι άλλοι που όντως το κατέχουν το αντικείμενο και αναφέρουν ότι τελικά δεν φταίει η Lenovo, φταίει η Intel. Εγώ εκεί κουφάθηκα, λέω Intel, περίεργο να φταίει, γιατί όντως η Intel είναι από τους πιο Linux friendly εταιρείες, έτσι, δηλαδή παράγει κώδικα αυτή η εταιρεία. Να φανταστούμε ότι οι drivers για την κάρτα γραφικών της είναι ενσωματωμένοι στον πυρήνα, δεν κάνει εγκατάσταση ποτέ drivers. Όντως όμως φταίει, γιατί είχε βγάλει μια ειδική έκδοση τέλος πάντων συστοιχείας RAID στους δίσκους, το οποίο δεν έχει δώσει ακόμα τους drivers, και εκεί τώρα μπερδεύεται μήπως έκανε κάτι Lenovo και δεν έχει φτιάξει έναν ειδικό driver ο οποίος δουλεύει μόνο για Windows. Και όλο το πράγμα είναι ένα κουβάρι. Στο τέλος βέβαια ρίχνουν το φταίξιμο στη Microsoft, και για πρώτη φορά θα πω ότι δεν φταίει η Microsoft σε τίποτα, απλά βρέθηκε, πώς το λένε, τα σκάγια την πιάσανε. Είναι ο εύκολος κατηγορούμενος στην περίπτωση. Ακριβώς. Το θέμα είναι ότι θα διορθωθεί, είμαι σίγουρος ότι θα διορθωθεί, δεν είναι κάτι που δεν διορθώνεται, απλά σε μια επόμενη έκδοση πυρήνα θα ενσωματωθεί και αυτός ο driver.
Μέχρι τότε η λύση είναι δεν παίρνεις Lenovo, τόσο απλά. Ελπίζω να μην είναι σαν και εκείνη τη φοιτήτρια που παράτησε το πανεπιστήμιο γιατί πήρε υπολογιστή με Ubuntu. Καλά, αυτό ήταν μια περίπτωση, άστα να πάνε, που την πήραν και την έκαναν, λες και είναι τραγικό, το τραγικότερο γεγονός στον πλανήτη. Την κάνανε λάστιχο αυτή την περίπτωση, πραγματικά δηλαδή. Εντελώς. Πάντως ρε παιδιά, δεν μπορείς να μην πάρεις Lenovo, ρε παιδιά. Τα ThinkPad είναι γεια σας. Ναι βρε αγόρι μου, θα πάρεις τα ThinkPad, αλλά υπάρχουν και άλλες εταιρείες. Τώρα δεν θέλω να αναφέρω ονόματα, ξέρεις εσύ Χρήστο ποια είναι η αγαπημένη μου εταιρεία στα λάπτοπ, έτσι δεν θα τη διαφημίσω μέχρι να μου τα σκάσει πίσω από την πλάτη σας. Εντάξει, θα το πω εγώ, η Dell είναι και είναι και η δικιά μου αγαπημένη. Ακριβώς, γιατί δουλεύει τόσο απλά ρε φίλε. Αυτό είναι δεν υπάρχει περίπτωση να χρησιμοποιήσει drivers τα οποία δεν δουλεύουν σε Linux. Γι' αυτό και ο Linux πήρε ένα Dell XPS 13 για να μην ασχολείται ούτε με drivers ούτε τίποτα, να κάνει απλά τη δουλειά του. Και άφησε στην άκρη το MacBook Air. Έτσι. Εντάξει, να σου πω τώρα κάτι πάνω σε αυτό. Παίρνω το καινούργιο το Dell, έτσι, Core i7, 8 GB RAM, της Παναγιάς στα μάτια. Το προεγκαταστημένο Ubuntu, έτσι, αυτοκολλητάκι κτλ. Λέω εντάξει, εδώ είμαστε. Το ανοίγω, ξεκινάει, τότε είχε LTS 14.4, έσαλη. Ναι, νομίζω με 14.4, ναι, έτσι δεν πάνε LTS. Ναι, του Απριλίου είναι LTS, ναι. Και του βάζω κατευθείαν να κάνω τα πρώτα update, κάνει update και στην απανεκκίνηση μαύρη οθόνη. Ωραία, μου στείλε, τι έγινε εδώ. Και το είχα τσεκάρει λίγο και είχαν βάλει κάτι προγραμματάκια η Dell μέσα, access drivers, όλα αυτά έτοιμα. Όταν έχεις Ubuntu θα σέβεσαι, δεν θα βαράς update με το καλημέρα. Έτσι, μπράβο, σωστό. Και που λέτε, παιδιά, μου βαράει μια μαύρη οθόνη, δεν γίνεται τίποτα. Οπότε ανοίγω ένα άλλο λάπτοπ, κατεβάζω live image και ξανά εγκατάσταση Ubuntu, άντε για καθαρή. Το είχα πάθει αυτό σε μια επιχείρηση που είχαμε κάνει εγκατάσταση έναν σερβερ και είχε προεγκατεστημένο, είχε 4 all-in-one PC, ξέρετε τα all-in-one PC που είναι όλα μέσα σε μια οθόνη τέλος πάντων και ήταν της Hewlett Packard και είχε προεγκατεστημένο Ubuntu, αν θυμάμαι τότε ήταν το 12.04. Τέλος πάντων, επειδή είχε μια συμβατότητα τέλος πάντων με τον browser, είχε πολύ παλιά έκδοση browser. Μας ενδιαφέρουν λεπτομέρειες. Και έπρεπε να κάνω update. Ωραία, και κάνω update. Ωραία, μάνα μου. Πάει και κάνει αντικατάσταση το grab menu που είχαν ψιλοπειράξει μάλλον εκεί πέρα η εταιρεία και τα σπάσε όλα. Άιντε ξανά. Ευτυχώς είχαν recovery. Δηλαδή η Hewlett Packard, η Dell και λοιπά βάζουν ένα recovery image το οποίο μπορείς να κάνεις επαναφορά όλο το σύστημα. Οπότε δεν το ξαναπείραξε. Λοιπόν, αυτό δηλαδή σχετικά με το λάπτοπ, να το κλείσουμε εδώ πέρα. Δεν είναι κάτι το οποίο θα τρελαθούμε τώρα, δηλαδή δεν και καλά σήμερα βγήκε το λάπτοπ, σήμερα πρέπει να δουλέψει. Είναι διαφορετική η αρχιτεκτονική του Linux και όπως και να έχει, τι να κάνουμε τώρα. 4% της αγοράς θα αρχίσουν τώρα να χτυπιούνται αμάν πρέπει να είναι και καλά να δουλέψει. Μην προσβάλλεις τους χρήστες Linux, δεν είμαστε 4%. Είμαστε παραπάνω. Το ξέρω ότι είμαστε παραπάνω, αλλά δεν μπορούμε να μας μετρήσουμε. Οπότε πάω με βάση αυτά που έχουν βγει με μετρήσεις. Λοιπόν, αφήστε τα αυτά. Το wow νέο της εβδομάδας είναι το Android Andromeda. Το ακούσατε καθόλου? Ναι, θέλω να μας πεις λεπτομέρειες. Λοιπόν, 4 Οκτωβρίου που θα βγουν τα πιξελόφωνα, βγήκε ο Hiroshi Lockheimer, τώρα έχει σχέση, πώς λένε, είναι στην ομάδα του Android, δεν μας ενδιαφέρει τώρα τι θέση έχει ακριβώς στην Google και λέει ότι πριν 8 χρόνια παρουσιάσαμε το Android και αυτά που θα πούμε, λέει, στις 4 Οκτωβρίου θα τα συζητάμε ακόμα 8 χρόνια μετά. Οπότε εντάξει, έδωσε χοντρά πράγματα χωρίς να πει λεπτομέρειες. Το ρεπορτάζ της Wall Street Journal λέει ότι η Google ετοιμάζει Android, ενοποίηση Android με Chrome OS, αλλά η βάση να είναι Android, δηλαδή θα είναι στην ουσία μια νέα Android ROM που θα μοιάζει λιγάκι με το Remix OS, δηλαδή θα μπορείς να τη χρησιμοποιήσεις και σε υπολογιστές. Τώρα, μου αρέσει πολύ αυτή η φάση με το Andromeda που το έχουν ονομάσει. Αν αυτό δεν είναι κωδική ονομασία, πρώτον ξεκινάει από Α. Οπότε θα πάμε πάλι κάθε νέα έκδοση A, B, C κτλ. Και Andromeda, αστερισμός, αστέρια κτλ. Βρήκα και όνομα για τη δεύτερη έκδοση κιόλας. Για πες. Android Brutus. Brutus ρε.
να προσθέσω εδώ ο λόγος για τον οποίο το λέει Ανδρομέδα. Το θέμα, ναι. Ο λόγος για τον οποίο το λένε Ανδρομέδα είναι επειδή ο γαλαξίας μας κατευθύνεται προς το γαλαξία της Ανδρομέδα και κάποια στιγμή σε μερικά δις, νομίζω, εκατομμύρια, αυτοί οι δύο γαλαξίες θα αναμειχθούν. Ο ένας θα πέσει πάνω στον άλλο. Πω, Σαλί, εντάξει. Σαλί, Ντεγκράσε, Τάισον. Εντάξει, μιλάμε τώρα ότι θα κοιτάω τα αστέρια το βράδυ και το φεγγάρι με άλλα μάτια πλέον. Θα κοιτάω τα αστέρια και θα σε σκέφτομαι. Αφού το ξέρεις, ξέρεις, δεν βάζει τυχαία ονόματα. Εντάξει, οκ. Εγώ θέλω να πω, ρε παιδί μου, ότι ξεκινάει από Α, οπότε πάμε στην ίδια φάση και πάμε τώρα με αστερισμούς και όχι με γλυκά που έχουμε στο Android να κάνουμε κάτι καινούριο. Δηλαδή αυτή την εντύπωση μου δίνει. Τέλος πάντων, μιλάμε εδώ και 2, 3 και 4 ίσως χρόνια για ενοποίηση Android και Chrome OS. Ήρθε εν μέρη με τις εφαρμογές, με το Play Store που ήρθε στο Chrome OS. Καιρός ήταν να πάρει και κάποια στοιχεία του Chrome OS το Android τώρα. Το γραφικό του περιβάλλον για παράδειγμα και να ταιριάξει λίγο στους υπολογιστές μας. Κυριακή κοντή γιορτή, στις 4 Οκτωβρίου θα μάθουμε περισσότερες λεπτομέρειες. Θα δείξουν κυρίως ένα demo, έτσι, ένα teaser, δεν θα δείξουν όλο το λειτουργικό. Θα δείξουν τι ετοιμάζουν που θα το δούμε στο 2017. Πώς σας φαίνεται? Πιστεύεις ότι θα είναι κάτι σε converged, δηλαδή όπως ας πούμε προσπαθεί να κάνει canonical με το Ubuntu, που όταν το βάζεις στον υπολογιστή είναι λειτουργικό σύστημα του υπολογιστή και όταν το βάζεις σε κινητό γίνεται, τέλος πάντων, μαζεύεται και γίνεται σαν λειτουργικό κινητού? Πιστεύεις ότι θα είναι κάτι τέτοιο? Δεν το πιστεύω, τουλάχιστον στην πρώτη έκδοση. Δηλαδή πιστεύω ότι θα υπάρξει μια ROM για υπολογιστές που θα είναι, εντάξει, ξεκάθαρα, θα είναι Android όπως το Remix OS, αλλά δεν θα γίνεται εγκατάσταση στα κινητά μας. Αλλά νομίζω ότι η επόμενη εξέλιξη αυτού του πράγματος είναι πλέον αυτό. Συνδέω το κινητό μου με μια οθόνη και με ένα Bluetooth πληκτρολόγιο ποντίκι και είναι ο υπολογιστής μου πλέον. Που νομίζω ότι είναι μια καλή αρχή για το convergence. Αυτό είναι το μόνο σίγουρο. Ναι. Και νομίζω ότι αυτό είναι η διαφορά, αυτό είναι το συγκριτικό πλεονέκτημα του Android ενάντια στα άλλα λειτουργικά συστήματα, που είναι καθαρά λειτουργικά συστήματα για κινητά τηλέφωνα. Το Android μπορεί να παίξει και σε υπολογιστές και εύχομαι να το αποδείξουν τώρα σύντομα με το Andromeda. Μάλιστα. Μπράβο τους, πάντως, και είναι αυτό που θα ήθελα να δω να κάνει και η Apple, να ενοποιήσει το iOS με το macOS, δηλαδή μελλοντικά να μπορέσει να το κάνει αυτό το πράγμα. Βασίλη, το ξέρεις ότι θα σε ρίξουν στην πυρά οι χρήστες του Mac, ότι μόνο αυτό δεν θέλουν? Κοίτα, τώρα επειδή είπες χρήστες του Mac, αναφέρεσαι σε ένα υπερσύνολο που αποτελείται από τους χρήστες των iPhone που μάθανε τότε το Mac και από αυτούς πριν το iPhone που μάθανε το Mac. Αυτοί οι δύο δεν συμπαθιούνται και πολύ μεταξύ τους. Άρα, φίλε, πώς τους ψηλώνει ένα υπερσύνολο. Πω, μιλάμε, εντάξει, το fanboy των fanboys είναι, ο βασιλιάς τους. Κοίτα, ή θα κρατήσουμε ένα επίπεδο ή θα είμαστε, εντάξει, ή θα μιλάμε. Λοιπόν, είπες ότι δεν θα μιλήσεις για Apple και iPhone, τέλος. Είπα για iPhone. Όσοι ανατρέξουν στην αρχή της εκπομπής θα δουν ότι η δέσμευσή μου ήταν για το iPhone. Άντε καλά. Λοιπόν, για να κλείσω λίγο το όλο θέμα 4 Οκτωβρίου, ενώ αρχικά ακούστηκαν οι τιμές για τα πιξελόφωνα ότι θα είναι $400 το Pixel και $500 το Pixel XL, αυτή τη βδομάδα βγήκε μια φήμη ότι το μικρό θα κάνει $650. What? Εντάξει, δεν γίνεται έτσι, ρε φίλε. Δώσε πόνο, Google, δώσε πόνο. Δώσε πόνο, λες, Έχουν και αντροϊντάκηδες λεφτά, έχουνε. Κάτω τα στρώματα. Ξέρεις τι, από τη μία ξεφεύγει λίγο από τα Nexus, δηλαδή σου λέει πλέον πάμε στο premium και το αποδεικνύω και με τιμή. Και από την άλλη είναι αυτό που έλεγε στην προηγούμενη εκπομπή ο Σαλί, ότι αν δεν έχεις και λίγο υψηλή τιμή, δεν σε παίρνει και πολύ άλλο στα σοβαρά. Δηλαδή θέλει λίγο. Δεν σε σέβονται. Ναι, είναι αυτό το πράγμα που έχει, ρε παιδί μου, το Linux και το open source, ότι είναι free οπότε δεν αξίζει στην συνείδηση κάποιον, που δεν ισχύει βέβαια. Ίσως πάει να το κάνει και αυτό η Google εκεί, αλλά εντάξει, και αυτό θα το μάθουμε στις 4 Οκτωβρίου. Ελπίζω να μην κάνουν $650, γιατί δεν πρόκειται να τα πάρω, δεν πρόκειται ούτε review να κάνω. Θα τα κράξω, εννοείται. Καλά. Και τι άλλο, και θα τα κράξω. Αυτό. Και αυτή είναι αντικειμενική δημοσιογραφία, κυρίες και κύριοι. Βέβαια. Θέλω παρακαλώ όλοι οι ακροατές να το σημειώσουν στα πρακτικά αυτό που είπε πριν λίγο ο Χρήστος, διότι σε μερικές εκπομπές, όταν ανακοινωθεί το κινητό τέλος πάντων και θα είναι διαθέσιμο, ο Χρήστος θα το έχει αγοράσει ήδη και θα του το χτυπήσουμε στη μάπα.
Δύσκολα, θα πέσει τον πινελίκι του αιώνα άμα κάνει 6,50. Και 6,50 σε ευρώ κιόλας. Δηλαδή η αναλογία 1/1 στις τιμές είναι άστα να πάνε. Εννοείται. Έτσι. Πάμε παρακάτω. Τώρα που μιλάμε για λεφτά, για πολλά λεφτά που κοστίζουν. Τι έγινε ρε Βασίλη, κάτι βλέπω εδώ πέρα, ο Μάρκ Ζάκεμπεργκ και η Priscilla Chan ανακοίνωσαν, λέει, πρωτοβουλία 3 δις για να θεραπεύσουν όλες τις ασθένειες. Προφανώς και αυτοί στο δρόμο που χάραξε ο Bill Gates θέλουν να τορίσουν ένα μεγάλο κομμάτι της περιουσίας τους σε αγαθοεργίες και συγκεκριμένα θέλουν να βοηθήσουν και να δοθούν αυτά τα χρήματα περισσότερο να επιταχυνθούν κάποιες έρευνες που έχουν να κάνουν σχετικά με κάποιες αρρώστιες. Και τώρα προφανώς όλο αυτό έγινε, ξέρεις, και στα πλαίσια μιας εκδήλωσης έτσι δακρύβρεχτης, να δείξουν είμαστε πλούσιοι αλλά νοιαζόμαστε και για εσάς τους φτωχούς. Και τώρα ξέρεις, όλοι αυτοί που δεν κάνανε like για να σωθεί ο τάδε από την τάδε αρρώστια θα το ξανασκεφτούν. Λένε γαμώτο, γιατί δεν έκανα, θα τον είχα σώσει. Έτσι. Παιδιά, το ποσό δεν είναι λίγο, γεια σας. 3 δις. Ναι. Εντάξει, τώρα προφανώς αυτοί που ξέρουν από οικονομικά θα ξέρουν ότι για να δίνουν 3 δις σημαίνει ότι θα γλιτώσουν πολύ περισσότερα δις στο μέλλον από κάπου αλλού. Επομένως, φαντάζομαι ότι το ισοζύγιο στο λογαριασμό του θετικό θα είναι. Δεν νομίζω ότι θα είναι. Ξέρεις τι μου κάνει εντύπωση, ότι δεν είναι πρωτοβουλία του Facebook να δωρήσει 3 δις, το Facebook σαν εταιρεία. Είναι η πρωτοβουλία ενός ζευγαριού να δωρήσει 3 δις. Ναι, που το ζευγάρι είναι στους 10 πιο πλούσιους του πλανήτη. Ναι, όχι, έτερον εκάτερον, εντάξει, δεν διαφωνώ. Απλά θέλω να πω, αλλιώς ακούγεται ότι μια εταιρεία θα δωρήσει 3 δις, η Google, ας πούμε, θα δωρήσει τόσα λεφτά, για παράδειγμα, ή το Facebook. Και αλλιώς ότι ο τάδε και η γυναίκα του είπαν να δώσουν 3 δις γιατί τους περίσσευαν. Δηλαδή είναι λίγο τραγικό το ποσό, έτσι. Εντάξει, προφανώς και αυτοί χτίζουν ένα προφίλ, ας πούμε, που θέλουν. Γιατί τώρα από ένα σημείο και μετά είχα σε μια offline κουβέντα που είχα ότι από ένα σημείο και μετά κάποιοι που έχουν τόσα πολλά χρήματα δεν ενδιαφέρονται για τα περισσότερα χρήματα. Από τη στιγμή που είσαι στους 10 πιο πλούσιους ανθρώπους του πλανήτη, σε ενδιαφέρει λίγο η ιστεροφημία σου. Ναι, και νομίζω ότι θέλεις να επενδύσεις ως προς εκείνη την κατεύθυνση, γιατί πιστεύεις ότι τα 3 δις που θα δώσουν δεν θα τα πάρουν σε κέρδη τα επόμενα 2-3 χρόνια, 5. Όχι, ναι, δεν διαφωνώ, εννοείται. Απλά εμένα μου κάνει εντύπωση αυτό, το ποσό που είναι από ένα ζευγάρι και όχι από μια εταιρεία. Δηλαδή είναι λίγο οξύμορο, ρε παιδί μου. Απλώς δεν είναι τεράστιο το ποσό. Ζευγάρι, γι' αυτό κάνω την υποσημείωση ότι δεν είναι οποιοδήποτε ζευγάρι. Προφανώς, ναι, εντάξει, δεν είναι και οποιοδήποτε ζευγάρι και προφανώς για αυτούς δεν υπάρχουν και capital controls. Χρήστο, τι έγινε ρε, έχουμε εμείς capital controls τελικά ή δεν έχουμε? Τελειώσανε για τα ηλεκτρονικά, αυτά που μας ενδιαφέρουν, έτσι, γιατί εντάξει, γκατζετάκηδες είμαστε. Έχουν τελειώσει εδώ και αρκετό καιρό από ό,τι μου λένε φίλοι και γνωστοί. Αλλά εντάξει, εγώ πήρα την επιβεβαίωση και από την Τράπεζα Πειραιώς που με ενημέρωσε προσωπικά ότι πλέον αγορές από το εξωτερικό με κάρτες χρεωστικές κτλ. Μπορούν να γίνουν κανονικά για αγορά ηλεκτρονικών προϊόντων, τέλος πάντων, και για άλλα πολλά. Έχει και έναν αστερίσκο βέβαια όλη αυτή η φάση ότι δεν επιτρέπονται κάποιες υπηρεσίες, μεταξύ των οποίων οι υπηρεσίες γνωριμιών. What? Δηλαδή, η Πειραιώς καταδικάζει, παιδιά, εν μέσω κρίσης τον Έλληνα σε μοναξιά και την Ελλάδα σε υπογεννητικότητα, έτσι. Δεν σου επιτρέπει να μιλήσεις με κόσμο που είναι σε τέτοιες υπηρεσίες. Τουλάχιστον δεν είναι σαν τη Ρωσία να σου κόβει το Pornhub. Καλά, εντάξει, οι Ρώσοι είναι γεια σας. Βέβαια, Χρήστο, να συμπληρώσω εγώ με τη σειρά μου ότι στη Eurobank, επειδή είχα ένα πρόβλημα με το Steam πριν 2 εβδομάδες, γιατί μου ακύρωσε μια αγορά που είχα κάνει και μάλιστα όχι μόνο μου την ακύρωσε, μου πήρε τα παιχνίδια που αγόρασα, μου τα πήρε πίσω και με μπάναρε. Ορίστε. Η Eurobank τα πήρε ή το Steam? Όχι, το Steam μου τα πήρε και με μπάναρε για κάποιους μήνες. Τέλος πάντων, για να μην τα πολυλογώ, και ύστερα από κάποιες ώρες στο support του Steam, αλλά και μίλησα και με τους υπεύθυνους της Eurobank, μου είπαν ότι κάποιους κωδικούς κάποιων εταιριών ενδέχεται
να τους κόβονται ακόμη από τα capital controls. Άρα λέει ότι σε περίπτωση που δεν ξέρετε αν ο κωδικός σας θα περάσει ή όχι, χρησιμοποιήστε PayPal, έχετε περισσότερες πιθανότητες. Μάλιστα, ωραίο. Ευτυχώς το Steam αναγνώρισε ότι υπάρχει γενικώς πρόβλημα και με ξεμπλόκαρε. Τα παιχνίδια βέβαια δεν μου τα έδωσε πίσω, γιατί μου επιστράφηκε το ποσό. Αλλά εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι αν έχετε αμφιβολία για κάποιες αγορές, καλύτερα να χρησιμοποιήσετε PayPal, έχετε μεγαλύτερες πιθανότητες να σας πιάσει την αγορά. Μάλιστα. Ωραίο. Αυτό είναι ωραίο, ναι. Λέγε ρε Σαλή. Μου το πρότειναν οι ίδιοι δηλαδή, για να το πούμε. Ναι, εγώ βασικά τώρα με την Ελλάδα ήθελα να δω λίγο ξανά την αγορά με αυτά τα single board computer και θέλω να σε ρωτήσω, Χρήστο, πώς πάει με το Nextcloud. Μπράβο, ήθελα να το πω αυτό, αφού το είπαμε και στην προηγούμενη εκπομπή. Μία εβδομάδα τώρα με το Nextcloud, παιδιά και φίλοι που μας ακούτε κυρίως, κολολέει το ατομικό cloud, είναι γαμάτο. Εφαρμογή στον υπολογιστή, εφαρμογή στο κινητό, είναι κανονικά σαν να χρησιμοποιώ Google Drive ή Dropbox. Δεν υπάρχει καμία διαφορά. Ανεβάζεις, κατεβάζεις, στριμάρεις, βλέπεις, ό,τι γουστάρεις κάνεις. Υπάρχει βέβαια μια ελάχιστα μικρή καθυστέρηση, κυρίως επειδή εκεί που το έχω στημένο εγώ είναι Raspberry Pi, έτσι, και είναι λίγο χαμηλών δυνατοτήτων, δεν είναι τώρα το server της Google, ας πούμε, που πετάει, αλλά η διαφορά είναι αναπαίσθητη. Και επίσης, παιδιά, εντάξει, ο χώρος είναι απεριόριστος, έτσι. Έχω 1 TB, κοτσάρω άλλους 2-3 δίσκους που έχω εδώ πέρα, μα γουστάρω, και μια χαρά. Ακριβώς. Και επίσης, αυτό, επειδή ο χώρος είναι απεριόριστος, μπορώ να κάνω και στους φίλους μου, να δες το Σαλί, ήδη ξεκινήσαμε, του έχω κάνει λογαριασμό, μπορεί και αυτός να βάζει ό,τι γουστάρει, να πετάει εδώ πάνω ό,τι θέλει. Για λογαριασμό του δηλαδή. Ναι, και ο Βασίλης τώρα θα είναι ο επόμενος, που θα το τεστάρουμε λιγάκι να δούμε με ταχύτητες και τα λοιπά πώς πάει. Αλλά εντάξει, εκεί που θέλω να καταλήξω είναι ότι πλέον τα δεδομένα σου τα έχεις εσύ στο σπίτι σου, δεν έχει κανένας, δεν μπορεί να σε ελέγξει κανένας, δεν μπορεί να σου πει κανένας γιατί κατέβασες αυτό, γιατί ανέβασες αυτό κτλ. Και τέλος πάντων είναι στην κατάσταση στα χέρια σου, παιδιά, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι αυτό που έλεγε κάποιος, ότι το cloud απλά είναι ο υπολογιστής ή οι υπολογιστές κάποιων αλωνών. Μπράβο, ναι, σωστό. Έτσι, δεν είναι δικό σου και είναι καλό αυτό το πράγμα και νομίζω θα δούμε πάρα πολλά τέτοια προτζεκτάκια μικρά και η διαφορά τους ίσως πολύ, και το έγραψε και ο Στάθης σε ένα καινούριο άρθρο, μερικές σκέψεις για το Nextcloud. Ας το ρίξουμε μια ματιά, επειδή εντάξει, λογικό, κανονικά αυτό το κουτί έρχεται με έναν δίσκο σκέτο και πρέπει εσύ να αγοράσεις το Raspberry Pi, ή γιατί είναι ένα τέρα και δεν είναι RAID, αφού είναι για αρχεία, θέλουμε λίγο να κάνει και αυτόματα backup. Εντάξει, υποτίθεται όμως, ρε φίλε, υποτίθεται ότι έπρεπε να είναι όσο πιο χαμηλό κόστος γινόταν, εντάξει. Ακριβώς. Δηλαδή, για αυτούς που έχουν το Raspberry, γιατί να τους βάλεις ξανά Raspberry μέσα, ή μπορεί να έχεις κάποια άλλη πλακέτα, για ποιο λόγο? Αυτό είναι και η ουσία του Nextcloud, έτσι, δηλαδή σου δίνω κάτι χακεριστικό, μπορείς να του βάλεις όποιο Raspberry Pi θέλεις, δηλαδή προτείνει βέβαια το Raspberry Pi 2 διότι υπάρχει το image για το λειτουργικό, αλλά αν γνωρίζεις 5 πράγματα παραπάνω μπορείς να βάλεις όποιο θέλεις και η διαφορά είναι εκεί, έτσι, πληρώνεις 70€, βάζεις άλλα δεν ξέρω τι για PiBoard και έχεις ένα πολύ ανοιχτό σύστημα να το κάνεις ό,τι γουστάρεις. Μην ξεχνάμε, στην αγορά κυκλοφορούν στην ίδια περίπου τιμή κουτιά τα οποία είναι NAS, δηλαδή δικτυακός αποθηκευτικός χώρος, το οποίο είναι άδειο μέσα, πρέπει να βάζεις εσύ τους δίσκους. Έχει βέβαια την πλακέτα με το λειτουργικό σύστημα και την υπηρεσία που παρέχει η εταιρεία που έφτιαξε το κουτί, αλλά μέχρι εκεί. Ό,τι σου παρέχει η εταιρεία, αυτό μπορείς να κάνεις. Το οποίο ναι, δεν μπορείς να το πειράξεις. Δηλαδή, να τώρα, ας πούμε, μου άρεσε πολύ αυτό που είπες, ότι είναι χακερίστικο το κουτί. Βασικά, παιδιά, το κουτί, σαν κουτί έτσι από πάνω δεν είναι βιδωτό, είναι μαγνητικό. Δηλαδή, μπορείς ανά πάση στιγμή να βγάλεις το καπάκι και να πειράξεις μέσα συνδέσεις αυτά, να βγάλεις το Pi, να βάλεις κάτι άλλο. Το διαθέτει δηλαδή να το πειράξεις. Ναι, ακόμα και το hardware δηλαδή είναι τέτοιο. Και εντάξει, τώρα ας πούμε με το Σαλί έχουμε 1002 ιδέες τώρα που το στήσαμε. Να κάνουμε ένα μαμέ σερβερ για να παίζουμε ρετρό παιχνίδια, να βάλουμε ένα chat server για να μιλάμε κτλ. Δηλαδή έχει πολλά πράγματα να κάνεις από ένα έτοιμο NAS κουτί
που ρε παιδί μου απλά σου κάνει backup και δεν μπορείς να κάνεις τίποτα άλλο. Είναι πολύ γαμάτη φάση. Ακριβώς. Και αυτό θέλουμε και να δοκιμάσουμε. Δηλαδή να δοκιμάσουμε, ας πούμε, το Rocket Chat. Είναι ένα σερβερ το οποίο χρησιμοποιείται ευρέως. Έχει, αν θυμάμαι καλά, είχα διαβάσει ότι έχει περίπου 40.000 community εγκαταστάσεις από διάφορους server, δηλαδή system administrators το χρησιμοποιούν για collaboration, γιατί μπορείς να κάνεις video conference, μπορείς να κάνεις chat, μπορείς να κάνεις συνεργασία απομακρυσμένη. Και αν το στήσεις αυτό τώρα σε ένα τέτοιο μηχάνημα και αν οι συνδέσεις σου είναι καλές, ο Χρήστος είναι τυχερός γιατί έχει οπτική ίνα, μπορεί να γίνει πάρα πολύ καλή δουλειά και εγώ πιστεύω ότι καλό είναι να το δοκιμάσουμε και οι τρεις μας. Να κάνω μια ερώτηση, Σταλή, να σου κάνω μια ερώτηση. Το Rocket Chat αυτό είναι κρυπτογραφημένο το chat ή είναι φόρα παρτίδα? Όχι, δεν είναι φόρα παρτίδα. Η ασφάλεια είναι στο χέρι του System Administrator. Σου τα παρέχει όλα αυτά σαν δυνατότητες, γιατί εσύ το κατεβάζεις, το στείνεις στον σερβερ σου και επειδή είναι λίγο μανίκι το στήσιμο του, έτσι, όλες οι ασφάλειες, δικαιώματα κλπ. Ήδη για το, για το Rocket Chat, για το Nextcloud υπάρχει snap πακέτο έτοιμο, προρυθμισμένο, το οποίο εσύ απλά το κάνεις εγκατάσταση, έτσι. Έρχεται όλο έτοιμο με όλα τα dependencies. Σημαντικό. Προεγκατεστημένο όπως το Nextcloud. Πάντως, από τη στιγμή που μπήκε και ο Ubuntu και η Canonical πάνω στο τρένο του Nextcloud, νομίζω ότι τα πράγματα βαίνουν καλώς. Ναι, συμφωνώ. Χρειαζόταν ένα ωραίο, σταθερό, ελαφρύ λειτουργικό σύστημα και το Ubuntu Core είναι πολύ καλό. Πάντως, Σαλή, όλα αυτά τώρα που λέμε για το Nextcloud και το Raspberry, θα τα δοκιμάσουμε, θα παίξουμε με διάφορα πραγματάκια, να γράψουμε αρθράκια στο Cerebrus. Είναι πολύ γαμάτο. Για να μην δίνουμε και τα άρθρα μας, σου έδειξα εγώ νομίζω σε ένα link τι σκέφτομαι να κάνω και να το γράψουμε άρθρο. Ναι, μην το πεις. Hint μόνο, θα πω τη λέξη IKEA και δεν θα πω τίποτε άλλο. IKEA, αμάν. Ναι. Και θα αφήσουμε τον κόσμο να αναρωτιέται. Ωραία, πάμε παρακάτω. Ναι. Ποιος? Να πω εγώ για... Τελικά είχαμε κάποια νέα σχετικά με το Flash. Για πες. Ναι, και η Adobe λέει ότι θα έχει για το Flash, για το Linux υπάρχουν δύο παραλλαγές, το NPAPI και το PPAPI. Το NPAPI είναι native στο σύστημα και... Το PPAPI λέει. Έτσι λέγεται. Εντάξει, μου πάνε και αστείο. Πάμε, λέγε. Θες να το πω PPAPI? Δεν ξέρω. PPAPI τώρα, δεν ξέρω. Παπιτσούλο. Τέλος πάντων, το NPAPI είναι native στο σύστημα, μπαίνει μαζί με το σύστημα και όλοι οι browsers που θα είναι εγκατεστημένοι στο Linux θα χρησιμοποιούν το NPAPI. Λοιπόν, η Adobe το σταμάτησε το 2012, αλλά ύστερα από τις πρόσφατες ανακοινώσεις είπε ότι θα συνεχίσει θα ξανασυνεχίσει να το υποστηρίζει. Απ' την άλλη, το PPAPI είναι ένα προϊόν της συνεργασίας μεταξύ Google Chrome και Adobe και δουλεύει native και αυτό, έχει πολύ καλή απόδοση και τώρα το θέμα είναι να δούμε πώς αυτό ουσιαστικά θα μετεξελιχθεί στην πορεία. Αυτό είναι που έχει το Chrome, αν δεν κάνω λάθος, έτσι? Ναι, γιατί είναι ακριβώς, είναι από συνεργασία μεταξύ των δύο. Βέβαια δουλεύει μόνο με το browser, το Chrome, αλλά νομίζω ότι έχει βοηθήσει και κατά πολύ για να αναπτυχθούν και αρκετές εφαρμογές για Chrome και Chrome OS. Γιατί βασίζονται πάνω σε αυτό το API. Ωραίο, αλλά τελικά είδες ότι όπως είχαμε πει και σε παλαιότερη εκπομπή, ότι τελικά εκεί που λέγαμε ότι το HTML5 θα κυριαρχήσει, αποφάσισε η Adobe να πει, κοιτάξτε παιδιά, εγώ δεν έπαιξα το τελευταίο μου χαρτί, θέλω να ξαναμπω στην αγορά. Και από ό,τι φαίνεται μάλλον αυτός είναι ο σκοπός της, δηλαδή θέλει τα web apps, θέλει και αυτή κομμάτι από την πίτα το web apps. Πώς δεν θα τα θέλει, εντάξει. Βέβαια τα web apps τώρα που το ανοίγεις είναι μεγάλη κουβέντα αυτό το πράγμα. Τα web apps δεν νομίζω να περπατήσουν τόσο πολύ, κυρίως όχι πέραν από κάποια συγκεκριμένα λειτουργικά συστήματα που όντως χρησιμοποιούν web apps, όπως είναι το Chrome OS, έτσι. Τώρα στα άλλα, ας πούμε, σε κινητά, σε
υπολογιστές άλλων λειτουργικών συστημάτων, να φανταστείς ότι ακόμα και η Google εκείνο εκεί το εικονιδιάκι, το μενού το σκότωσε. Δηλαδή σταμάτησε να βγάζει αυτό τον εγκαταστάτη των Google εφαρμογών για Windows. Πέραν του Chrome OS δεν βλέπω να περπατάει το Web Apps. Προφανώς γενικά η Google, φίλε μου, φαίνεται εμένα ότι κάνει full πισωγυρίσματα, ειδικά με το Flash, που μας έπριξε τα ούμπαλα ότι HTML5 από εδώ και πέρα και θα τα αλλάξω όλα και το YouTube, θα φύγουν όλα τα Flash, και τώρα μου υποστηρίζει το Flash στον Chrome και κάνει συνεργασία με την Adobe τώρα, εντάξει. Τι να κάνουμε. Άγνωστε που λέει. Έτσι πάει. Τώρα εδώ η Google, να πούμε, από το ένα πράγμα που λες πισωγύρισμα κάνει το άλλο. Τώρα έβγαλε πάλι το Allo. Τι γίνεται ρε Χρήστο με αυτό το Allo? Ωραία φάση, πλάκα έτσι. Και εμένα μ' άρεσε, η αλήθεια είναι μ' άρεσε. Είχε πλάκα, δηλαδή. Έχασα 20 λεπτά από τη ζωή μου να μιλάω με τον Google Assistant. Ναι ρε φίλε, φοβερό. Βασίλη, δεν το δοκιμάστε? Όχι, όχι. Πού να το δοκιμάσεις το iOS 7? Λοιπόν, είναι ένας messenger πολύ ελαφρύς από ό,τι είδαμε με το Σαλί, και εντάξει, ωραίος ρε παιδί μου, φρέσκος είναι. Δύσκολα θα αντικαταστήσει το Viber ή το Hangouts ή το WhatsApp ή ό,τι χρησιμοποιούμε. Δεν είναι και τίποτα τρομερό. Το πολύ γαμάτο πράγμα που έχει είναι ο Google Assistant, που στην ουσία μιλάς με ένα μποτάκι, ό,τι ρωτάς απαντάει και βγάζει τέλος πάντων διάφορα πραγματάκια. Αυτό ρε παιδιά δεν θα περπατήσει στην Ελλάδα, να σας πω την αλήθεια, γιατί δεν μιλάει ελληνικά, και άμα δεν μιλήσει ο assistant ελληνικά, δύσκολα. Αλλά και εδώ δεν μιλάνε και Έλληνες ελληνικά έτσι όπως τα μιλάνε, τέλος πάντων. Εγώ που τον ρώτησα για θέλω να πάω σινεμά, μου έβγαλε αποτελέσματα. Θέλω να φάω μπέργκερ, μου έβγαλε αποτελέσματα. Ναι, και εμένα μου βγάζει διάφορα αποτελέσματα. Και όταν του είπα θέλω τα top rated, το διόρθωσε. Κάτσε, του μιλάς στα αγγλικά ή του μιλάς στα ελληνικά? Αγγλικά, βασικά. Παίζει λίγο αυτό το πλεονέκτημα που έχει ο Google Assistant, που δεν χρειάζεται να του μιλάς. Προβλέπει τι θα πεις και σου βγάζει με bubbles κάποιες προτάσεις έτοιμες να τον ρωτήσεις. Είναι medium assistant δηλαδή. Ναι. Εντάξει, αυτά είναι, ρε παιδί μου, έχει ρε παιδί μου στείλει γρήγορες απαντήσεις, αλλά αυτό δεν το θεωρώ πλεονέκτημα. Ίσα ίσα θα φτάσουμε σε ένα σημείο, ρε παιδιά, να μας γράφει κάποιος κάτι και να μην σκεφτόμαστε τι θα απαντήσουμε, να πατάμε από κάτω τις έτοιμες απαντήσεις. Δηλαδή είναι λίγο βλακεία. Αλλά κοίταξε, αν μιλάς αγγλικά, δουλεύει έτσι. Δηλαδή το ρώτησα τώρα προχτές, ας πούμε, ποιο είναι το τελευταίο αποτέλεσμα του ΠΑΟΚ για παράδειγμα, ή πότε είναι το επόμενο μάτς, και στα βγάζει κανονικά. Ο ΠΑΟΚ θα παίξει με τον Αστέρα Τρίπολης κλπ. Στα αγγλικά πάντα, έτσι. Κανονικά πρέπει να βγει Σαλόνικα Edition, να λες ένα μπάου κολέ και να στα βγάζει όλα. Μην νομίζεις, θα μπορείς να το εκπαιδεύσεις ούτως ή άλλως, καταλαβαίνει. Δεν το σχολιάζω αυτό, δεν το σχολιάζω. Θα το πάρεις στην τύπο το Google Assistant εκεί και θα το πει να ρε, μάθε μπαλίτσα αγόρι μου, μάθε μπαλίτσα Assistant. Εντάξει, τέλος πάντων, πάντως για να το κλείσουμε λίγο αυτή τη φάση με το Allo, είναι ο Διόσπουρος του Duo για παράδειγμα, το Allo για chat, το Duo για βιντεοκλήσεις, καλές εφαρμογούλες, πολύ φρέσκες, αλλά εντάξει, άμα δεν προωθηθούν και κατάλληλα από την Google, δεν νομίζω να πάνε και πολύ μπροστά, αν και είναι αρκετά ποιοτικές. Εντάξει, είναι καλή φάση. Συμφωνώ πάντως σε αυτό το πράγμα με το Google Assistant, δηλαδή αρχίζει και λίγο με τρομάζει, γιατί στην πραγματικότητα είναι τεχνητή νοημοσύνη από πίσω, και το οποίο μαθαίνει φυσικά τις συνήθειές σου, αρχίζει και σου προτείνει, θέλεις να σου στέλνω κάθε μέρα quotes, πώς το λένε, να σου στέλνω ποιηματάκια, ναι λες εσύ, σε ρωτάει τι ώρες θέλεις να σου στέλνω, λες εσύ 10 η ώρα, δηλαδή αυτό δεν είναι τεχνητή νοημοσύνη, αυτό είναι γκόμενος, λέει να σου στέλνω ραβασάκια, να σου στέλνω ποιηματάκια. Μπράβο. Κανονικά. Ακριβώς, δηλαδή είναι ένα Ghost in the Shell, έτσι, τα είδατε τα τρέιλερ. Ταινιάρα η πρώτη, το άνιμε, για όσους δεν το είδαν, επιβάλλεται. Όντως. Όποιος δεν έχει δει Ghost in the Shell, παρακαλώ όπως είναι να κλείσει τώρα την εκπομπή. Μην το λες γιατί θα μείνουμε μόνοι μας. Δεν με νοιάζει. Είναι βλασφημία αυτό το πράγμα να μην έχεις δει Ghost in the Shell. Δεν μιλάω για τις σειρές. Εντάξει, μπορεί να μην. Μιλάμε για την πρώτη ταινία. Εννοείται. Για τις ταινίες, έτσι. Και από να έχεις παίξει το παιχνίδι. Τουλάχιστον φαίνεται από το τρέιλερ ότι
κρατάει το ίδιο μοτίβο, την ίδια ατμόσφαιρα που είχαν οι ταινίες που βγήκαν, έτσι. Βέβαια μεταξύ μας, όπου μπλέκει το Hollywood και τα anime, το αποτέλεσμα δεν είναι και το καλύτερο. Εντάξει, ναι, το έχουμε δει. Συμφωνώ και εγώ σε αυτό. Συμφωνώ. Δηλαδή άσε τα anime για τους ειδικούς. Τι άλλο έχουμε? Sorry, λίγο. Τώρα που είπες για ταινίες, λίγο για να το κλείσω. Ναι. Επειδή με ιντρίγκαρε λίγο ο Σαλή που μου έγραψε για τον Ghost in the Shell, θέλω να προτείνω μια ταινία, ρε παιδιά, για αυτή τη βδομάδα. Το Train to Busan. Το τρένο για τον Busan. Το έχετε ακουστά? Όχι. Είναι μια κορεάτικη ταινία. Όταν λέμε κορεάτικη, μιλάμε πάντα νοτιοκορεάτικη, έτσι. Όχι χωριάτικη. Κορεάτικη. Χωριάτικη σαλάτα, ρε χωριάτη. Κορεάτικη. Ναι. Και εντάξει, εδώ ας πούμε με την Καλίνα βλέπουμε πολλοί ταινίες και σειρές κορεάτικες, οπότε πολύ μας αρέσει η όλη φάση και να ξέρετε ότι γενικά και στις σειρές τους και στις ταινίες τους είναι super budget όλα και έχουν τρομερά σενάρια σε αντίθεση με τις αμερικάνικες ταινίες και σειρές. Φοβερά σενάρια. Λοιπόν, το τρένο για τον Busan είναι μια ιστορία πες το. Με τρένα. Όχι, είναι με τρένα. Καλά, αυτό θα το κόψουμε, δεν πειράζει. Τι είναι, ρε παιδιά? Α, ναι, συνεχίζω από εδώ. Το Train to Busan, λοιπόν, είναι μια ταινία για αυτούς που είναι λάτρεις του zombie apocalypse. Είναι μια φάση, μας κυνηγάνε τα zombie, θα μας φάνε κτλ. Και όλο γίνεται μέσα σε ένα τρένο. Και δείχνει τέλος πάντων την ιστορία ενός ζευγαριού, πώς μπορεί να γλιτώσει, μπουκάρει ένας μέσα στο τρένο ένα ζόμπι, δαγκώνει έναν και μ' αρέσει ότι τα ζόμπι είναι φτιαγμένα σε στυλ Παγκόσμιος Πόλεμος Z, που τρέχανε σαν μυρμήγκια έτσι πολύ με τεράστια ταχύτητα και τέτοια. Εντάξει, και εγώ τώρα θέλω να βομβαρδίσω το θέμα σου και να πω ότι το ζόμπι που ανέβηκε στην πραγματικότητα ήταν ελεγκτής και δεν είχε χτυπήσει κανείς εισιτήριο. Ωραία, φίλε, και έσω του δαγκώνει. Πάντως, ελπίζω η ελληνική μετάφραση να είναι το τρένο για τον Μπουσάν και όχι όπως τα μεταφράζουν εδώ στην Ελλάδα, το τρελό θηριοτροφείο πήγε βόλτα με το τρένο και ευωδιάζουν αγριοκέρασα, σιωπές και τέτοια. Τελευταία έξοδος Μπουσάν. Ναι. Τελευταία φτάση Μπουσάν. Πάντως γενικώς για τα κορεάτικα θα συμφωνήσω αυτό που λες, Χρήστο, και ό,τι έχω δει σε κορεάτικο και βασικά ό,τι είχε κάνει ο σκηνοθέτης του Old Boy ήταν βέβαια πολύ ακραία σαν ταινίες, αλλά ήταν όλες πάρα πολύ ωραίες. Εντάξει, ναι. Για όσους ακούνε και ψήνονται και θέλουν, η πρώτη κορεάτικη σειρά που πρέπει να δείτε είναι το Slave Hunters. Είναι φοβερό, επικό. Και εντάξει, είναι για πρώτη φορά βλέπω ηθοποιούς οι οποίοι είναι και martial artists κανονικά, έτσι, δηλαδή πέφτει ξύλο, νομίζω ότι δέρνονται στην πραγματικότητα, είναι φοβερό. Δηλαδή, Χρήστο, εσείς όταν μαλώνετε με την Καλίνα γίνεται της Κορέας στο σπίτι. Άστο, ναι, εντάξει. Τίποτα, αρχίζουμε ανάποδες κλωτσιές και τέτοια. Έτσι. Για πες ρε Βασίλη για την νέα έκδοση Tales. Τι γίνεται? Και επιτέλους η νέα έκδοση του Tales, το 2.6, που εντάξει, βέβαια, για όσους δεν ξέρουν, το Tales είναι μια διανομή η οποία έχει δεν νομίζω ότι μπορώ να το πω στον βαθμό που είναι, δίνει τρομερή έμφαση στην ιδιωτικότητα με όλα και με ό,τι συνεπάγεται αυτής, δηλαδή έχει με τον Tor, τον Tor Browser, τον IceDove, οτιδήποτε για να περιηγηθείτε ανώνυμα στο ίντερνετ, και πήρε μεγάλη έκταση αυτή η διανομή, άρχισε τότε να την μαθαίνει ο κόσμος, γιατί είπε ο Edward Snowden ότι είναι η διανομή που χρησιμοποιούσε ώστε να μην τον βρίσκουν. Επομένως είναι μια καλή διαφήμιση για αυτή τη διανομή. Την έχω χρησιμοποιήσει εγώ. Εντάξει, από τη στιγμή που έχεις να κάνεις με Tor και έχεις μια απλή DSL σύνδεση ελληνική, το τονίζω, μην περιμένεις τα πράγματα να πάνε και πολύ γρήγορα, αλλά εντάξει, για όποιος έχει θέματα με την ανωνυμία και θέλει να αισθάνεται λίγο πιο προστατευμένος, ο Tales είναι μια καλή προσθήκη. Κατάλαβα. Εγώ θα πω και για μια άλλη προσθήκη που βρήκα έτσι στο διαδίκτυο και διάβασα ένα άρθρο σε ένα site, το U-Matrix, τώρα που λέγαμε για, αν θυμάστε καλά, για plugins στους browsers στην προηγούμενη εκπομπή για το Poster και το U-Block.
Λοιπόν, βρήκα το U-Matrix έτσι τυχαία από τα feeds που διαβάζω. Τσέκαρα και το άρθρο και το δοκίμασα και πραγματικά είναι για πάρα πολύ ψαγμένους ανθρώπους. Ψαγμένους υπό την έννοια ότι ξέρουν 5 πράγματα. Είναι λίγο δύσχριστο, αλλά πραγματικά κάνει 2 πράγματα καλά. Πρώτον, σου δίνει απόλυτη ελευθερία για το τι φορτώνει από κάθε ιστοσελίδα την οποία επισκέπτεσαι. Μπορείς δηλαδή στο τέλος να την έχεις κάνει απλά να φαίνεται μόνο το κείμενο, γιατί θέλεις ας πούμε να επισκέπτεσαι ένα site ειδησιογραφικό και να φορτώνει μόνο τα κείμενα. Έτσι, δεν θες ας πούμε τις εικόνες, το chat, τα σχόλια από κάτω, τις διαφημίσεις από εδώ, τις εικόνες από εκεί, θες μόνο το κείμενο, έτσι. Σου παρέχει αυτή τη δυνατότητα, είναι λίγο δύσκολο, μπορεί να σου σπάσει τα νεύρα, αλλά και το δεύτερο καλό είναι ότι αν έχεις έναν παλιό υπολογιστή ο οποίος σέρνεται, έχουμε γράψει άρθρο για αυτό το πράγμα στο site, για το ότι οι παλιοί υπολογιστές έχουν ένα θέμα με το διαδίκτυο. Το διαδίκτυο είναι πολύ βαρύ για αυτά. Ίσως βοηθάει εκεί πέρα να χρησιμοποιήσει ένα τέτοιο plugin το οποίο θα το ρυθμίσει να κόβει πολλά πράγματα. Επιβάλλεται να συμπληρώσω σαλί, όχι χρειάζεται, επιβάλλεται ειδικά σε παλιούς υπολογιστές. Έτσι. Δεν γίνεται δηλαδή να επισκέπτεσαι ένα site και να περιμένεις να φορτώσει 3 ώρες γιατί ο άλλος έχει βάλει το Google Analytics να φορτώνει, να σκανάρει από που έρχεσαι, να φορτώνει και το commenting σύστημα, να φορτώνει και εικόνες, να φορτώνει δεξιά πάνω μπάρα, κάτω μπάρα, footer, mooter και δεν συμμαζεύεται. Κάτσε κάτω από την μπάρα. Και μέχρι να διαβάσεις εσύ το άρθρο θα έχεις πεθάνει, θα έχεις αφήσει τα κοκαλά σου σε παλιούς υπολογιστές. Οπότε αυτό είναι μια πολύ ιδανική λύση για αυτό το πράγμα. Ειδικά άμα διαβάζεις πολύ στο ίντερνετ, ας πούμε πετάγεις από site σε site, είναι πολύ σημαντικό. Και βέβαια να προσδιορίσουμε λίγο το παλιούς υπολογιστές, γιατί εντάξει ο καθένας έχει μια διαφορετική αντίληψη. Λέμε ένας παλιός μπορεί να θεωρηθεί δεκαετίας και πίσω με λιγότερα από 2 γίγα μνήμη, γιατί αρχίζουν όντως μετά και γίνονται τα πράγματα αρκετά δύσκολα όταν περιηγείσαι. Έτσι. Ειδικά άμα ένας υπολογιστής με 1 GB RAM 1,5 είναι παλιός υπολογιστής. Και ειδικά άμα είναι και μονοπύρινος. Δηλαδή ένας τοξιάς. Έχετε να πείτε κι άλλα? Όχι, δεν θέλω. Όχι. Είμαστε καλυμμένοι. Γιατί δεν ξέρω, δεν σας το είπα, αλλά σήμερα θα κλείσουμε την εκπομπή με ποίηση, κύριε. Brain fuck, το ξέχασα αυτό. Λοιπόν, κάτσε να πάρω λίγο το ανάλογο ύφος. Προλαβαίνω να φύγω. Όχι, δεν πρέπει, κάτσε εδώ πέρα που είσαι. Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, σήμερα η εκπομπή Technopolitan θα σας προσφέρει και λίγη τροφή για το μυαλό, τροφή για σκέψη. Θα διαβάσουμε λοιπόν, και σας ζητώ συγγνώμη προκαταβολικά για αυτά που θα ακούσετε, ένα απόσπασμα από το ποίημα «Κυριαρχία» της Κοραλίας Δημητριάδη, το οποίο θα το βρούμε στη συλλογή «Ποίηματα για αγάπη και για Και ξεκινάω, θέλω ισχύας παρακαλώ, έτσι. Σου αρέσουν οι γυναίκες σου να είναι υποτακτικές, κι εγώ δεν είμαι. Παίρνεις το αυτί μου μέσα στο στόμα σου. Μ' ακούς? Να πας να χ***εις. Σε παρακαλώ.